Από εχθές έχουμε πρόβλημα, μας έχετε βομβαρδίσει και εχθές στο Ράδιο Αρβίλα. Και τώρα ξεκίνησε. Και τώρα τα μηνύματα έρχονται συνεχώς, αλλά και στο ραδιόφωνο ζητάτε συνέχεια να ξαναδείξουμε το βίντεο με τα ζώα. Ξέρετε ότι σε αυτά τα θέματα είμαστε μεγάλες καρδιές. Μεγάλες. Έτσι. Χατήρια δεν χαλάμε. Και όταν συμβαίνει αυτό, το έχουμε και για το χθεσινό νούμερο 1 βέβαια αυτό, αλλά κυρίως για το βίντεο με τα ζώα. Η αλήθεια είναι ότι και εμάς μας άρεσε τρελά. Πάρα πολύ όμως, το διασκεδάσαμε απίστευτα και δεν βρίσκουμε πραγματικά κανέναν λόγο που και που κάνουμε μία εξαίρεση και βλέπουμε ένα βίντεο για μία ακόμα φορά. Οπότε, κυρίες και κύριοι, επειδή εσείς το ζητήσατε, το βίντεο με τα ζώα και πάλι στον αέρα. Γεια σας, παιδιά. Πάω περίπατο στην τουρκική πλευρά να λύσω κανέναν Τούρκο. Ακούμε και ρε φίλε μαζί σου. Πάμε να κάνουμε καμιά φασαρία. Πάμε ρε φίλε. Και αφού εγκάμνουμε τίποτε τα κάτω, να λύσουμε το Κυπριακό. Τσικíme ρε, πάμε κοινούς, θέλει έρχεται μαζί μου. Πάμε μαζί σου ρε φίλε. Νομίζω είναι ίσα που πρέπει να πάμε. Πάμε να δούμε για Τούρκο. Σαν πολλά που πρέπει να πάμε. Γεια σου Φλούφλι. Εδώ μιλάει η συνείδηση σου. Κακέ. Ήσουν πάρα πολύ κακό παιδί φέτος. Χέζεις παντού στο πάτωμα. Και δεν τα καθαρίζεις. Και τώρα λες ψέματα. Πρέπει να τιμωρηθείς. Μου ρε. Σκάστε. Όπαν Gangnam Style. Ντάλλον το χορεύκουμε τούτο, έτσι. Σαν έτσι. Ησυχίστηκα, έτσι. Σαν. Εν έτσι. Νομίζω υβράτω, εν έτσι. Σαν έτσι. Ρε φίλε. Ξέρεις τι τιμημένες ριάζω ρε φίλε. Για πες. Αυτοί που τρώνε με το στόμα ανοιχτό ρε φίλε. Ναι ρε φίλε και εμένα. Με νευριάζουν πολύ ρε. Ναι ρε φίλε, ναι. Εγώ δεν τρώω έτσι Όχι ρε, μια χαρά είσαι. Με θέλει καμιά γυναίκα. Δεν ξέρω γιατί. Είμαι ομόρφος, ευγενικός. Και που λαλείς, δεν ξέρω γιατί. Ρε φίλε, κάνε αυτό που κλάνεις από το κεφάλι σου ρε φίλε. Ποιο ρε αυτό. Γαμάτος. Φίλε, πια καφέ σήμερα το πρωί είμαι πολλά όξινος. Φίλε, το μάτο δεν καταλαβαίνω να πολλά. Περίμενε ρε φίλε, θα μιλήσω πιο πολλά γλυκά, δεν μας κάνει το καφέ. Δεν θέλω καθόλου αζημιτό, μπορώ να κάνω πολλές δουλειές, πάρα πολλές δουλειές, δεν ήξερα να πω καθόλου, δεν ήξερα να πω πολλά. Φίλε, μιλάς πολλά γλυκά, δεν καταλαβαίνω να πολλά, νομίζω να μην ξαναπούμε καφέ, γιατί δεν τα λοσινήκα με καταλάβει να μου λαλώνει, καταλαβαίνω να ρε φίλε, δεν μου να κάνω να κάνω. Ναι, έχω κάτι κοτσινό με στο τουάμο ρε, δεν καταλαβαίνω. Δεν ξέρω να κάνω, φίλε, δεν μου να κάνω. Ρε Κωστάκη, να σου πω ένα ανέκδοτο. Ρωτάει η Ελλάδα το αρνί. Βγαίνουμε την Κυριακή του Πάσχα και λέει το αρνί δεν μπορώ. Έχω γύρισμα. Περίμενε. Ναι. Περίμενε. Άλλο λίγο. Περιμένω. Περίμενε. Τώρα. Έλα, μπέμπο. Σίγουρα τον το κρεμάζουν τον πράγμα. Ναι ρε, δεν πρέπει. Σαν που ένα φρός ξυρίσμα το βρε, κουμπάρε. Κουμπάρε, και θα τα χείλη μου με τον κρεμάζουν. Νομίζω είναι το κρεμάζουν. Εντάξει κυρίες και κύριοι, respect.